Our next speaker will be Dr. Akeleas Gravanas, who will tell you about microneurotrophins, with which we are mutually involved and which we think is the great hope for, as I say, the closest thing to a cure that we have ever seen. Thank you, Steve. Θα μιλήσω στα ελληνικά για να κατανοήσετε καλύτερα τις προσπάθειές μας, γιατί υπάρχουν όροι που στα αγγλικά σίγουρα δεν θα τους καταλάβετε, οπότε θα προσπαθήσω να είμαι όσο γίνεται πιο απλός. Για να συνδέσω την προηγούμενη παρουσίαση και την εισαγωγή του κυρίου Μπάιερς, θα σας πω ένα πράγμα. Η νόσος αυτή τη στιγμή είναι νόσος που έχει δημιουργήσει τεράστιο ενδιαφέρον σε όλο τον κόσμο, στην ερευνητική κοινότητα. Το τελευταίο Ice Bucket της ALS Association μάζεψε $220 εκατομμύρια. Γίνεται τεράστια ερευνητική προσπάθεια σε όλο τον κόσμο για να βρούμε πλέον όχι συμπτωματικές θεραπείες, αυτές που ακούσατε προηγουμένως, αλλά να μάθουμε ποιος είναι ο μηχανισμός που χάνουμε τους κινητικούς μας νευρώνες και για ποιο λόγο γίνεται αυτή η νόσος πραγματικότητα. Όταν έχουμε ένα νόσημα, ξέρετε, για να μπορέσουμε να είμαστε θεραπευτικά επιτυχείς, πρέπει να μάθουμε την αιτία και να διορθώσουμε την αιτία. Βέβαια, πάντα βοηθούμε τη συμπτωματολογία της νόσου, δηλαδή προσπαθούμε να κάνουμε τη ζωή των ασθενών μας πιο εύκολη. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία και για έναν άλλο λόγο. Όσο καλύτερα νιώθουν οι ασθενείς, όσο μεγαλύτερος είναι ο χρόνος το προσδόκιμο επιβίωσης, τόσο μεγαλύτερη είναι η ελπίδα να βρούμε τελικά την αιτία και να τους κάνουμε καλά. Το μήνυμα που έχω να δώσω λοιπόν στους ασθενείς και στις οικογένειες σαν καθηγητής φαρμακολογίας και ερευνητής στον χώρο είναι βοηθήστε τους ανθρώπους μας να μείνουν όσο γίνεται πιο καλά για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και η θεραπεία θα έρθει όπως έχει έρθει για πάρα πολλά νοσήματα. Χιλιάδες άνθρωποι κοιμούνται και ξυπνούν με το πρόβλημα ALS και είναι θέμα χρόνου πραγματικά να βρούμε κάποια συγκεκριμένη θεραπεία για να βοηθήσουμε όλους αυτούς τους ασθενείς. Προσπάθειες όπως είναι η ALS Worldwide, η ALS Association, μας βοηθούν πάρα πολύ να μείνουμε ζωντανοί ερευνητικά, βρίσκοντας χρήματα, γιατί η έρευνα στην επιστήμη αυτή είναι πάρα πολύ ακριβή. Θα σας πω μόνο ότι τα τελευταία 2 χρόνια πάρα πολλοί άνθρωποι στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας χρηματοδοτήθηκαν από 2 εκατομμύρια ευρώ από προγράμματα που πήραμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσουμε σήμερα να είμαστε σε θέση να σας παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα που θα δείτε. Θα ακούσετε, καταρχάς η όλη δουλειά έγινε σε 3 βασικά ελληνικά ιδρύματα. Την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης, που είναι ένα καινούριο τμήμα ιατρικής, 30 χρόνια μόνο ζωής. Το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας και μάλιστα το Ινστιτούτο Μοριακής Βιολογίας και Βιοτεχνολογίας. Και τα 2 αυτά ιδρύματα συνεργάστηκαν στενά με το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, με το Τμήμα Φαρμακευτικής Χημείας, για να μπορέσουμε να κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά που ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια και θα προσπαθήσω σήμερα να σας δώσω εν συντομία τα αποτελέσματά της. Σήμερα θα ακούσουμε πολύ για 2 λέξεις. Η μία λέξη είναι νευροτροφίνες και η άλλη λέξη είναι μικρονευροτροφίνες. Η διαφορά τους είναι σημαντική. Οι νευροτροφίνες είναι ουσίες που παράγει ο εγκέφαλός μας. Τις έχουμε όλοι μας από την πρώτη μέρα στην κοιλιά της μητέρας μας και μας συνοδεύουν μέχρι να φύγουμε από αυτή τη ζωή. Είναι πάρα πολύ σημαντικές γιατί είναι εκ των όνων κάνευ συνθήκη για να έχουμε ζωντανούς και λειτουργικούς τους νευρώνες μας. Οποιασδήποτε μορφής νευρώνες. Ανακαλύφθηκαν από 2 καταπληκτικούς επιστήμονες, τον δόκτορα Κόεν και την δόκτορα Λεβί Μολτατζίνη. Η Λεβί Μολτατζίνη έφυγε από τη ζωή πριν από 2 χρόνια, στην ηλικία των 102 ετών και δημοσίευε μέχρι τα 100 της χρόνια, δημοσίευσε τα αποτελέσματα από μία νευροτροφίνη, η οποία μπορεί να αναστρέψει τη βλάβη στην οχρά κοιλίδα
αυτή δηλαδή την περιοχή του εγκεφάλου μέσα στο βάθος του ματιού που αν χαθεί χάνουμε το φως μας, χρησιμοποιώντας NGF σε ασθενείς, μία νευροτροφίνη σε ασθενείς με γλαύκομα στα 100 της χρόνια. Από εκείνη την εποχή της ανακάλυψης πριν από πάρα πολλά χρόνια, το 1960, αυτών των νευροτροφινών έχει κυλήσει πολύ νερό και έχουμε πλέον τεράστια γνώση όσον αφορά τη σημαντικότητα αυτών των ενδογενών, ξαναλέω, ουσιών που παράγει ο εγκέφαλός μας και οι οποίες, ξαναλέω, μας συντροφεύουν πάντα στη ζωή μας. Ο βασικός λόγος ύπαρξής τους είναι ότι προστατεύουν την επιβίωση των νευρώνων. Ξέρετε ότι υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη ιδιότητα που διαφοροποιεί τους νευρώνες από οτιδήποτε άλλο κύτταρο στον οργανισμό μας. Οι περισσότεροι νευρώνες όταν γεννηθούμε μας συνοδεύουν μέχρι το θάνατο. Δεν μπορούμε να τους αναπλάσουμε. Ό,τι νευρώνες πάρουν μετά τη γέννησή μας είναι πάρα πολύ σημαντικοί, γιατί αν τους χάσουμε δεν μπορούμε να τους αναπλάσουμε. Συνήθως στη ζωή χάνουμε κάθε μέρα νευρώνες. Όμως ο εγκέφαλος και η εξέλιξη των ειδών έχει δημιουργήσει μια πολύ μεγάλη ικανότητα, αυτό που ονομάζουμε της ιδιότητας του εγκέφαλου να έχει πλαστικότητα. Δηλαδή, εάν χάσουμε στους 100 νευρώνες που έχουμε 3-4, δεν θα καταλάβει ο εγκέφαλος πολλά πράγματα, γιατί οι υπόλοιποι 98 θα επικοινωνούν πιο στενά μεταξύ τους και θα αντιστρέψουν αυτή την βλάβη, δηλαδή τους χαμένους νευρώνες. Θα τους αντικαταστήσουν με αυξημένη λειτουργία. Αυτό μπορεί να συμβεί μέχρι ενός ορίου. Αν χάσουμε πάρα πολλούς νευρώνες, ο εγκέφαλος δεν μπορεί να ανατάξει αυτή την απώλεια και πλέον έχουμε κλινική έκφραση και εμφάνιση της νόσου. Έχουμε αυτό που λέμε εμείς στο χώρο μας φαινότυπο, δηλαδή κλινικά πλέον εμφανίζονται τα συμπτώματα. Το ενδιαφέρον είναι ότι οι νευροτροφίνες υποστρέφονται όσον αφορά την παραγωγή τους σε πάρα πολλές συνθήκες και βέβαια σε όλα τα νευροεκφυλιστικά νοσήματα. Άρα φανταστείτε ότι ένας νευρώνας φυσιολογικός, για να είναι φυσιολογικός, καταρχάς να είναι ζωντανός και να είναι λειτουργικός, να μπορεί να κάνει την αποστολή του, πρέπει να έχει συνέχεια δίπλα του την παρουσία νευροτροφινών. Εάν οι νευροτροφίνες φύγουν, το σινιάλο που παίρνει ο νευρώνας αυτός είναι θάνατος και αυτοκτονεί, φεύγει. Πρέπει λοιπόν να έχουμε συνθήκες ενδογενείς μέσα στον εγκέφαλο σε όλη μας τη ζωή, από τη στιγμή που θα είμαστε στην κοιλιά της μητέρας μας μέχρι που θα φύγουμε, να έχουμε πραγματικά ικανή ποσότητα νευροτροφινών παρούσες συνέχεια μέσα στο κεντρικό μας νευρικό σύστημα. Έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες που έχουν αποδείξει ότι σε νευροεκφυλιστικά νοσήματα στα οποία χάνουμε τη δυνατότητα παραγωγής νευροτροφινών, εάν τις δώσουμε, μπορούμε πραγματικά να αναστρέψουμε πολλά από τα συμπτώματα και τις βλάβες. Το πρόβλημα είναι ότι δυστυχώς οι νευροτροφίνες είναι δύσκολες σαν φάρμακα. Καταρχάς, οι νευροτροφίνες συνδέονται στις μεμβράνες των νευρώνων με συγκεκριμένες ουσίες, πρωτεΐνες, λευκόματα, δηλαδή ουσίες που μοιάζουν με το ασπράδι του αυγού, για να είμαι πιο απλός, οι οποίες αναγνωρίζουν σαν το κλειδί με την κλειδαριά την παρουσία τους. Χρειάζεται λοιπόν, για να έχουμε πραγματικά φυσιολογική λειτουργία των νευρώνων και επιβίωσή τους, να μην τους χάνουμε, να έχουμε και τα δύο στοιχεία. Να έχουμε την κλειδαριά, τους υποδοχείς δηλαδή, αυτές ακριβώς εδώ, δεν ξέρω αν κινείται το... Δεν πειράζει. Αυτές είναι οι κλειδαριές εδώ, έτσι. Και αυτό είναι το κλειδί, αυτές είναι οι νευροτροφίνες. Πρέπει το κλειδί να μπει μέσα στην κλειδαριά για να ανοίξει την κλειδαριά και να δώσει το σήμα στο νευρώνα να είσαι καλά, να είσαι ζωντανός. Εάν δεν υπάρξει ούτε το ένα ούτε το άλλο ή ένα από αυτά λείπουν, έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Οι νευρώνες πεθαίνουν με διάφορους μηχανισμούς. Ο πιο βασικός μηχανισμός απώλειας νευρώνων είναι η απόπτωση. Είναι ελληνική λέξη. Η απόπτωση σημαίνει πτώση του νευρώνα προς τον θάνατο. Και σε αντίθεση με την νέκρωση, όπου το κύτταρο εδώ πέρα στο επάνω μέρος της διαφάνειας αρχίζει να χάνει περιοχές της μεμβράνης, δημιουργούνται δηλαδή τρύπες στη μεμβράνη του νευρώνα. Νερό μπαίνει απ' έξω προς τα μέσα, αρχίζει να φουσκώνει το κύτταρο και στο τέλος εκρήγνεται. Αυτός ο μηχανισμός νέκρωσης είναι πάρα πολύ σπάνιος στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Αυτός που είναι βασικός μηχανισμός είναι ο δεύτερος που λέγεται απόπτωση. Το αποπτωτικό κύτταρο παίρνει ένα μήνυμα, παράδειγμα την απώλεια της ύπαρξης νευροτροφίνης, και αρχίζει και τρώει από μέσα τον ίδιο τον εαυτό του. Και στο τέλος πεθαίνει. Υπάρχουν λοιπόν δύο τέτοιοι μηχανισμοί. Ο ένας είναι η απόπτωση και ο άλλος είναι η αυτοφαγία. Αυτοφαγώνεται. Τρώγεται από τη μέσα μεριά.
και χάνεται λοιπόν ο νευρώνας. Για να μην συμβούν αυτά τα τρία πράγματα, νέκρωση, απόπτωση ή αυτοφαγία, πρέπει οι νευροτροφίνες να είναι πάντα, μα πάντα παρούσες. Η θεραπευτική χρήση των νευροτροφινών μελετήθηκε, όπως είπα προηγουμένως, για πάρα πολλά χρόνια, αλλά δυστυχώς δεν κατάφερε να είναι αποτελεσματική και ο λόγος είναι διότι εδώ στην τέταρτη σειρά οι νευροτροφίνες είναι μεγάλα μόρια, πολύ μεγάλα μόρια, είναι πρωτεΐνες. Και ο εγκέφαλός μας είναι απομονωμένος από έναν κλειό, πολύ αυστηρό κλειό που λέγεται αιμαντεγκεφαλικός φραγμός, ακριβώς επειδή η εγκεφαλική ουσία είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεν μπορούμε να χάσουμε νευρώνες, δεν μπορούμε να τους αναπλάσουμε. Αν χάσουμε δερματικά κύτταρα, θα τα αναπλάσουμε. Αν χάσουμε καρδιακά κύτταρα, θα τα ξαναφτιάξουμε μόνοι μας. Νευρώνες δεν μπορούμε, δυστυχώς. Τουλάχιστον δεν ξέρουμε ακόμη πώς θα τους κάνουμε. Οπότε, για να πάει ένα φάρμακο να δουλέψει μέσα εκεί πέρα, όπως είναι η νευροτροφίνη, πρέπει να μπορεί να περάσει τον αιμαντεγκεφαλικό φραγμό. Αυτός είναι πολύ στενός και δεν αφήνει μεγάλα μόρια. Άρα, παρότι ξέρουμε ότι οι νευροτροφίνες είναι αποτελεσματικές και θα βοηθήσουν ασθενείς με νευροεκφυλιστικά νοσήματα, δεν μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε στην κλινική. Ο άλλος λόγος είναι καθαρά εξειδικευμένος φαρμακοκινητικός. Εάν τις δώσουμε τις νευροτροφίνες στο αίμα με ένεση, ενδοφλέβεια, η συμπεριφορά τους μέσα στην κυκλοφορία είναι πάρα πολύ παράξενη και δυστυχώς αναποτελεσματική. Το δεύτερο, ειδικά για μια νευροτροφίνη που είναι αυτή που ανακαλύφθηκε πρώτη, είναι ο νευρικός αυξητικός παράγοντας, ο NGF όπως λέγεται, Nerve Growth Factor, έχει πολλά προβλήματα στη χορήγησή του διότι προκαλεί πόνο, μεγάλο πόνο. Είναι η ουσία που έχει τη μεγαλύτερη υπεραλγητική δυνατότητα, hyperalgesic activity. Στους ασθενείς λοιπόν που δόθηκε ακόμα και μέσα στον εγκέφαλο, μέσα στο νοτιό μυαλό, η ουσία η συγκεκριμένη δημιούργησε τεράστιο πόνο, με αποτέλεσμα οι ασθενείς να μην μπορούν να συνεχίσουν να παίρνουν αυτή την ουσία, παρότι καλυτέρευε η νόσος τους. Ο τρόπος λοιπόν που μπορούμε να βοηθήσουμε τους ασθενείς που υπολείπονται στην παρουσία των νευροτροφινών είναι να φτιάξουμε μόνοι μας μόρια μικρά, τα οποία μπορούν, επειδή είναι μικρά μόρια, να περάσουν μέσα στον εγκέφαλο και να μιμούνται κάποιες από τις ιδιότητες των νευροτροφινών. Να έχουμε δηλαδή αυτό που ονομάσαμε στην Κρήτη μικρονευροτροφίνες. Και αυτή ήταν η προσπάθεια των τελευταίων 10 ετών στην Κρήτη και τώρα θα δείτε σε πάρα πολλά μέρη στον κόσμο όσον αφορά την δική μας συνεισφορά στο να βρούμε μια καινούρια θεραπευτική προσέγγιση. Ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουν τα νευροεκφυλιστικά νοσήματα είναι ότι δυστυχώς δεν γνωρίζουμε σχεδόν σε κανένα από αυτά ποια είναι η αιτία. Η νόσος του Πάρκινσον, η νόσος Αλσχάιμερ, η ALS, η νόσος του κινητικού νευρώνα. Δεν ξέρουμε ποια είναι η αιτία. Ξέρουμε μόνο τα επιφαινόμενά τους. Ξέρουμε τη συμπτωματολογία. Και δυστυχώς προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους ασθενείς με αυτό που έχουμε, δηλαδή πια με την φαινομενολογία. Αλλά όπως αντιλαμβάνεστε και όπως ακούστηκε προηγουμένως, η φαινομενολογία δεν είναι συστηματική θεραπεία. Να γυρίσουμε την νόσο πίσω, να κάνουμε τον άρρωστο καλά. Είναι μόνο συμπτωματική. Γι' αυτό και καμία από τις θεραπείες που έχουμε για τα νευροεκφυλιστικά νοσήματα δεν είναι απόλυτα αποτελεσματική. Σε ορισμένες είμαστε τυχεροί, διότι έχουμε βρει συμπτωματική αγωγή που βοηθάει να κάνουμε αυτό που είπα προηγουμένως, να κάνουμε την νόσο χρόνια, ώστε μας δίνει τη δυνατότητα πλέον ο ασθενής να ζει με ένα χρόνιο νόσημα, όπως είναι η σκλήρης καταπλάκας για παράδειγμα, έτσι, ή η νόσος του Πάρκινσον. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να βοηθήσουμε τον ασθενή με το να του δώσουμε προσδόκιμο επιβίωση μεγαλύτερο. Όμως δεν τον θεραπεύουμε. Χρειάζεται λοιπόν εδώ πέρα, και επειδή είναι πολυπαραγωγικές νόσοι τα νευροεκφυλιστικά νοσήματα, να έχουμε, επειδή ακριβώς δεν έχουμε την αιτία, να έχουμε ουσίες οι οποίες προστατεύουν και διευκολύνουν τον άρρωστο σε πολλαπλά επίπεδα. Και κατέληξε πλέον η φαρμακολογία και η θεραπευτική της συγκεκριμένης οικογένειας ασθενειών να εστιάσει στο να φτιάξουμε ουσίες που μπορούν την ίδια στιγμή να προστατεύσουν τους νευρώνες από το θάνατο, να τους κρατήσουμε ζωντανούς, να τους κρατήσουμε λειτουργικούς και να αναστρέψουμε ένα πολύ σημαντικό δευτερογενές φαινόμενο στην νευροεκφύλιση που είναι η φλεγμονή, η νευροφλεγμονή. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, διότι δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος, χάνονται νευρώνες μέσα στον εγκέφαλο από το νόσημα, παράδειγμα οι κινητικοί νευρώνες. Αυτό θεωρείται σαν πρόκληση από τον εγκέφαλο. Έρχονται τα νοσοκύτταρα, τα συγκεκριμένα νοσοκύτταρα που υπάρχουν μέσα στον εγκέφαλο, που συνήθως είναι γλυακά κύτταρα και ολιγοδεντροκύτταρα, και
φλεγμένονται προκειμένου να καταστρέψουν τους νεκρούς νευρώνες. Επειδή όμως ενεργοποιούνται πάρα πολύ άσχημα, δεν καταστρέφουν μόνο τους νευρώνες που έχουν πεθάνει, αλλά καταστρέφουν τρών και φυσιολογικούς νευρώνες. Η φλεγμονή λοιπόν είναι καταστροφή του νευρικού ιστού και πραγματικά αυτό που συμβαίνει είναι ο ίδιος ο οργανισμός προσπαθεί να επιβιώσει και στο τέλος κάνει ζημιά στην ίδια την ιδιοσυστασία. Άρα πρέπει να έχουμε μια συμπτωματική αγωγή που να εστιάζει και στα δύο φαινόμενα. Προστασία της επιβίωσης των νευρώνων και σταμάτημα της νευροφλεγμονής. Έτσι μπορούμε να προστατεύσουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα το νευρικό ιστό και να του δώσουμε την ικανότητα να λειτουργεί και βέβαια, όπως είπα, να δώσουμε ελπίδα σε όλους μας ότι κάποια στιγμή θα βρούμε μια θεραπεία που πραγματικά θα γυρίζει την νόσο πίσω. Στην Κρήτη λοιπόν, εδώ και με αρκετά χρόνια, 10 χρόνια, συνθέσαμε μια μεγάλη χημική βιβλιοθήκη από μικρά μόρια, πολύ λιπόφυλλα. Λιπόφυλλα γιατί τα μόρια τα οποία περνάνε στον εγκέφαλο πρέπει να έχουν λιπόφυλλο χαρακτήρα, να διαλειτοποιούνται πάρα πολύ καλά στα λίπη, γιατί όλος ο εγκέφαλος είναι καλυμμένος από ένα δίκτυ πολύ λιπόφυλλο, λιπαρών ουσιών. Είναι το πιο λιπόφυλλο όργανό μας. Είναι το πιο πλούσιο σε λιπαρά όργανό μας. Για να μπορέσει λοιπόν να περάσει από εκεί πέρα μέσα κάποια ουσία, πρέπει να διαλειτοποιείται η ουσία στο λίπος. Και φτιάξαμε λοιπόν αυτήν εδώ την ουσία, η οποία δεν είναι τυχαία ουσία. Κάναμε για πάρα πολλά χρόνια μελέτη της δράσης ενός ενδογενούς στεροειδούς που λέγεται δεϊδροεπιανδροστερόνη. Αυτή η δουλειά ήταν η δουλειά ενός μεταπτυχιακού μου φοιτητή που λέγεται Γιάννης Χαραλαμπόπουλος, ο οποίος έκανε τη διατριβή του μαζί μου πριν 10 χρόνια. Σήμερα είναι συνάδελφος, αγαπητός, είναι επίκουρος καθηγητής φαρμακολογίας στην Κρήτη, είναι αγαπημένος μου φίλος και ένας από τους στενότερους συνεργάτες μου. Μας θεωρούν πλέον στην ακαδημαϊκή κοινότητα και εδώ και στο εξωτερικό σαν Σιαμαίους. Όταν ακούν Αχιλλέας Γραβάνης, υπάρχει δίπλα και ο Γιάννης ο Χαραλαμπόπουλος. Όταν ακούγεται Γιάννης Χαραλαμπόπουλος, ψάχνουν να βρουν τον Αχιλλέα δίπλα. Ένας πολύ ταλαντούχος συνάδελφος και καλός φίλος. Η διατριβή του έδειξε λοιπόν ότι μπορούμε αυτήν εδώ την εδογενή χημική ουσία, την DHEA, να της αλλάξουμε ιδιοσυστασία και να της δώσουμε χαρακτήρες που να μπορεί η ουσία να μιμείται τις ενδογενείς νευροτροφίνες. Είναι δηλαδή η πρώτη συνθετική μικρονευροτροφίνη. Η μικρονευροτροφίνη αυτή έχει τα χαρακτηριστικά, όπως και η ενδογενής νευροτροφίνη, να συνδέεται με την κλειδαριά, με τον υποδοχέα και να ανοίγει την κλειδαριά και να δίνει σήμα στον νευρώνα επιβίωσης. Έγιναν πάρα πολλές μελέτες. Εδώ είναι μία από τις μελέτες αυτές. Πήραμε ζώα, τα οποία γενετικά τα μετατρέψαμε έτσι ώστε να μην παράγουν νευροτροφίνες μόνα τους. Δεν μπορούν να επιβιώσουν τα ζώα αυτά, πεθαίνουν πάρα πολύ σύντομα. Δώσαμε λοιπόν τη δική μας συνθετική μικρονευροτροφίνη να δούμε αν μπορούμε να σώσουμε τα ζώα, τον εγκέφαλό τους. Και πραγματικά πετύχαμε να γυρίσουμε την απώλεια νευρώνων και μάλιστα συγκεκριμένων νευρώνων που είναι ευαίσθητοι στην παρουσία, τη συνεχή παρουσία του NGF, της νευροτροφίνης αυτής, που είναι οι αισθητικοί νευρώνες στα πλευρικά γάγγλια. Και εδώ πέρα βλέπετε πραγματικά 3 πλευρικά γάγγλια. Ό,τι βλέπετε πράσινο είναι αποπτωτικοί αισθητικοί νευρώνες που πεθαίνουν. Στο μέσον είναι τα ζώα τα οποία δεν έχουν NGF και βλέπετε πόσα πράσινα στίγματα υπάρχουν. Αριστερά είναι ένα φυσιολογικό ζώο που έχει NGF, ένα κανονικό ζώο. Και δεξιά βλέπετε πόσο λιγότερα είναι τα πράσινα στίγματα που είναι νευρώνες αποπτωτικοί. Έχουμε πολύ λιγότερους αποπτωτικούς νευρώνες. Για να μην σας κουράσω, σε συνεργασία με πάρα πολλά εργαστήρια που θα δείτε ποια είναι προς το τέλος της σύντομης παρουσίας, μελετάμε τώρα τις μικρονευροτροφίνες όσον αφορά την ικανότητά τους να γυρίζουν τον φαινότυπο, τα συμπτώματα σε διάφορα πειραματικά μοντέλα που μιμούνται τις ανθρώπινες ασθένειες. Δεν μπορούμε να κάνουμε πειράματα στον άνθρωπο κατευθείαν για 2 λόγους. Πρώτον, διότι δεν ξέρουμε αν η ουσία μας είναι τοξική στον άνθρωπο και αν δεν μας επιτρέπεται από πλευράς βιοειθικής να δώσουμε μια τοξική ουσία σε έναν ασθενή, ακόμη και αν είναι σε προχωρημένο στάδιο. Και δεύτερον, θα πρέπει να αποδείξουμε σε ένα μοντέλο πειραματοζώου, και βοηθούν γι' αυτό πάρα πολύ τα πειραματόζωα την σύγχρονη ιατρική επιστήμη, πάντα τη βοηθούσαν για την ανακάλυψη νέων φαρμάκων, να δούμε ένα ζώο που έχει την ίδια ασθένεια, που έχει δηλαδή την νόσο του κινητικού νευρώνα. Η ουσία μας τι κάνει? Μπορεί να γυρίσει πίσω την νόσο. Και αυτά είναι τα πειραματικά μοντέλα στα οποία έχουμε εστιάσει την προσοχή μας. Θα σας δώσω λίγα ορισμένα στοιχεία από ορισμένα από αυτά.
Μία από τις ασθένειες στις οποίες η νευροτροφίνες είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η νόσος Αλσχάιμερ. Γιατί οι νευρώνες στον υπόκαμπο, σε μια συγκεκριμένη περιοχή που σχετίζεται με τη μνήμη, πεθαίνουν πάρα πολύ γρήγορα, διότι δεν έχουν δυνατότητα να παράξουν νευροτροφίνη. Στα ζώα λοιπόν αυτά που χρησιμοποιήσαμε, που είναι πάλι ζώα διαγωνιδιακά, δηλαδή έχουν γενετικό υλικό διαφορετικό από τους φυσιολογικούς ποντικούς, χορηγήσαμε την ουσία και είδαμε ότι πραγματικά στατιστικά η μικρονευρωτροφίνη BNN27 μπορεί να αναστρέψει την ατροφία του υποκάμπου, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έβριμα όσον αφορά την ικανότητα αυτών των ουσιών να αναστρέφουν το φαινότυπο των συγκεκριμένων ζώων. Μελετήσαμε επίσης την επίδραση των μικρονευρωτροφινών σε ένα πολύ ενδιαφέρον νόσημα, το οποίο είναι ένας συνδυασμός νευροεκφυλιστικού νοσήματος, διότι υπάρχει τεράστια απώλεια στην αρχή της ζωής, μάλλον ολιγοδεντροκυτάρων, και μετά μετατρέπεται σε ένα αυτοάνωσο νόσημα, όπου πραγματικά συμβαίνει αυτό που είπα στην αρχή. Ενεργοποιείται το νοσοποιητικό σύστημα, παράγει νευροτοξικούς παράγοντες οι οποίοι καταστρέφουν τους νευρώνες. Και καταστρέφουν τους νευρώνες υπό την έννοια ότι απομειληνώνουν τους νευρώνες και οι νευρώνες δεν μπορούν να παράξουν πλέον νευρική όση, κίνηση, γιατί είναι βραχυκυκλωμένοι. Και αυτή η νόσος είναι η νόσος της σκλήρης καταπλάκας. Θα δείτε εδώ πέρα ότι στα πειραματόζωα αυτά, αυτή είναι η παράλυση. Δημιουργούμε συνθήκες παράλυσης στα ζώα, περιμένουμε μέχρι να παραλύσουν και μετά αρχίσουμε να δίνουμε μία μικρονευρωτροφίνη, την BNN27. Η παράλυση μετριέται εδώ, βλέπετε είναι το σκορ της παράλυσης. Κοιτάξτε με τις μικρονευρωτροφίνες, το σκορ έχει σχεδόν μηδενιστεί. Αυτές εδώ οι πλε περιοχές είναι περιοχές νευροτοξικών λεμφοκυτάρων. Επειδή υπάρχει πρόβλημα στα ζώα αυτά, μπαίνουν τα λεμφοκύτταρα μέσα στον εγκέφαλο και καταστρέφουν τη μυελίνη. Είναι, όπως λέμε, λίμνες ενεργοποιημένων TAF17 λεμφοκυττάρων. Απουσιάζουν πλήρως από τα ζώα τα οποία έχουν πάρει την BNN27. Επίσης, η γλίωση. Η γλίωση είναι στην ουσία ουλές μέσα στον εγκέφαλο από την καταστροφή, από την απώλεια των νευρώνων. Κατεξοχήν αισθητικών αλλά και κινητικών νευρώνων. Βλέπετε την γλίωση, την τεράστια γλίωση στα ζώα που δεν έχουν, στα οποία δεν έχουμε χορηγήσει τη συγκεκριμένη ουσία και βλέπετε πόσο απουσιάζει πλήρως η γλίωση στα ζώα τα οποία έχουν πάρει τη μικρονευρωτροφίνη. Επίσης η φλεγμονή, το πρίξιμο, αυτό σημαίνει, είδημα σημαίνει φλεγμονή, μέσα στον εγκέφαλο. Εδώ είναι στο νοτιό μυελό. Τεράστια φλεγμονώδη στοιχεία τα οποία έχουν ελαττωθεί σημαντικά στα ζώα που έχουν πάρει την ουσία. Επίσης, η απομυελίνωση. Μπορούμε να χορηγήσουμε στα ζώα αυτά μια νευροτοξίνη που περνάει στον εγκέφαλο και απομυελινώνει τους νευρώνες. Τι σημαίνει απομυελίνωση? Ο νευρώνας, το φανταστείτε σαν μια ηλεκτρική συσκευή. Παράγει ηλεκτρικό ρεύμα και για να μεταφέρει το ηλεκτρικό ρεύμα από τον ένα νευρώνα στον άλλον χρειάζεται καλώδια. Τα καλώδια είναι νευράξονες. Εάν συμβεί να έχετε δύο καλώδια τα οποία δεν είναι καλυμμένα καλά με το πλαστικό, τι συμβαίνει? Βραχικύκλωμα. Το βραχικύκλωμα σημαίνει ότι το νευρικό ρεύμα δεν μπορεί να περάσει προς τα κάτω. Γιατί μένει στο βραχικύκλωμα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα που συμβαίνει με τους νευρώνες της σκλήρης καταπλάκας. Υπάρχει ο νευράξονας, ο οποίος έχει μέσα το υλικό, και γύρω-γύρω από τον νευράξονα υπάρχει το πλαστικό που λέγεται μυελίνη. Η νόσος δημιουργεί συνθήκες καταστροφής της μυελίνης. Οπότε ο νευράξονας αποκαλύπτεται και βραχικυκλώνει ο ένας με τον άλλον, γιατί δεν υπάρχει μυελίνη να τα μονώσει. Είναι μονοτικό υλικό η μυελίνη. Αυτό ακριβώς κάνει. Λοιπόν, και βλέπετε ότι στα ζώα στα οποία έχουν πάρει την νευροτοξίνη της απομυελίνωσης, εδώ έχει χαθεί η μυελίνη τελείως. Και βλέπετε πώς αποκαθιστάται πάρα πολύ γρήγορα στα ζώα τα οποία έχουν ήδη, στα οποία έχει δοθεί η μικρονευροτροφίνη BNN27. Επίσης, έχουμε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πατρών ελέγξει τις ουσίες αυτές όσον αφορά την ικανότητα να προστατεύει τους ντοπαμινεργικούς νευρώνες σε συγκεκριμένες περιοχές. Οι ντοπαμινεργικοί νευρώνες είναι νευρώνες οι οποίοι πάσχουν στην νόσο του Πάρκινσον. Και αυτή είναι μια εικόνα ενός ζώου που λέγεται Weaver, το οποίο γενετικά χάνει τους ντοπαμινεργικούς νευρώνες και δημιουργεί παρκινσονική συνδρομή, ένα είδος παρκινσονισμού, τρόμο δηλαδή, και ανικανότητα να περπατήσει καλά. Και βλέπετε στα ζώα τα οποία έχουν πάρει την ουσία πόσο απάνω δεξιά, πόσο λιγότεροι είναι αυτοί οι καφέ νευρώνες, οι οποίοι είναι νευρώνες οι οποίοι είναι φυσιολογικοί νευρώνες. Και επίσης ένα άλλο πράγμα το οποίο μας έχει απασχολήσει
Απλοποιώ πολύ τα πράγματα. Είναι δουλειά πάρα πολλών ανθρώπων, θα δείτε πόσων ανθρώπων. Απλά για να σας κάνω κατανοητά την προσπάθειά μας και να καταλήξουμε τα συμπεράσματα. Για πολλά χρόνια πιστεύαμε στη θεωρία του Καχάλ. Ο Καχάλ ήταν ένας Ισπανός ανατόμος, ο οποίος περιέγραψε τη θεωρία ότι αφού γεννηθούμε δεν έχουμε δυνατότητα να παράξουμε καινούριους, να αντικαταστήσουμε τους νευρώνες. Τα τελευταία 7-8 χρόνια αυτό αρχίζει, όπως όλες οι θεωρήσεις, όπως όλα τα δόγματα, να καταπίπτει. Βλέπουμε πλέον σε περιοχές του εγκεφάλου να κρατάμε κάποιες από τις περιοχές που είχαμε στην κοιλιά της μάνας μας. Δηλαδή περιοχές που έχουν την ικανότητα να παράξουν de novo νευρώνες. Αυτό, αγαπητοί φίλοι, είναι το μέλλον. Το μέλλον είναι να μάθουμε πώς μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε τον αριθμό αυτών των νευρώνων που έχουμε από τη μάνα μας και να τους δώσουμε ένα σμπρόξιμο να πάνε εκεί που πάσχει ο εγκέφαλος και να φτιάξει από την αρχή νευρικό ιστό όπως έφτιανε μέσα στην κοιλιά της μάνας μας και να θεραπεύσει μόνος του τα προβλήματά του. Αυτό λέγεται διαδικασία ενεργοποίησης της νευρογένεσης. Δηλαδή να φτιάξουμε από την αρχή νευρώνες. Δηλαδή ένα άτομο το οποίο έχει παραλύσει, θα σας το πω τόσο απλά, να μπορεί να βρεθεί κάποια στιγμή με καινούριους νευρώνες και να περπατήσει. Γιατί ο μόνος λόγος που δεν περπατάει είναι η δυνατότητα να περάσει ένα μήνυμα ηλεκτρικό από τους νευρώνες, από το νευρικό ιστό, στο μη. Εάν τον μη τον τροφοδοτήσουμε με ηλεκτρικό ρεύμα, θα αρχίσει να δυναμώνει, αγαπητοί μου. Και θα ξαναφτάσει πάλι σε ένα σημείο όγκου να μπορεί να είναι λειτουργικός. Τα επόμενα λοιπόν χρόνια δεν είναι εύκολο πράγμα. Ξέρουμε ελάχιστα πράγματα, ξεκίνησε πολύ σύντομα. Είναι να προσπαθήσουμε να βρούμε φάρμακα, ουσίες που περνάνε στον εγκέφαλο και δημιουργούν de novo νευρογένεση. Εάν συμβεί αυτό, πολλά από τα νοσήματα που τώρα μας απασχολούν θα είναι παρελθόν. Ή τουλάχιστον θα είναι νοσήματα χρόνια που θα είναι προβλήματα υγείας, όπως είναι ένας άνθρωπος που έχει υπέρταση ή που έχει χολυστερολεμία, αλλά ο οποίος ζει μια φυσιολογικότατη ζωή με τα φάρμακά του, συνεχίζει τη ζωή του, είναι παραγωγικός και σχετικά αγνοεί το νόσημά του. Αυτό είναι το μέλλον, έτσι προσπαθούμε να κάνουμε τα πράγματα για το μέλλον. Μία λοιπόν από τις ουσίες μας έχει τη δυνατότητα, αυτή εδώ, να παράγει μεγαλύτερο αριθμό νευρικών βλαστικών κυτάρων. Δηλαδή να παράγει νευρώνες de novo. Και συνήθως αυτό γίνεται, όπως είπα στην αρχή, με την παρουσία νευροτροφινών, αυξητικών παραγόντων. Μία λοιπόν από τις ουσίες μας μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά στην σχεδόν πλήρη απουσία νευροτροφινών. Είναι η διαφάνεια κάτω δεξιά με το κόκκινο βελάκι που βλέπετε έτσι. Κάτω δεξιά. Βλέπετε μέσα στον κύκλο είναι το κάτω μέρος το οποίο είναι νευρώνες χωρίς νευροτροφίνες, χωρίς αυξητικούς παράγοντες. Δεν μπορούν να αναπαράξουν τον εαυτό τους. Οι νευρώνες αυτοί όταν εκτεθούν δεξιά, εκεί που είναι το βελάκι, στο BNN237, μια άλλη συνδετική νευροτροφίνη, έχουν την ικανότητα να παράξουν πάρα πολύ καλά τον εαυτό τους, όπως ακριβώς γίνεται με τις νευροτροφίνες, με τους αυξητικούς παράγοντες. Αυτό είναι ένα έβριμα το οποίο το συνεχίζουμε όσον αφορά την μελέτη του και είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι ότι το μόριο αυτό θα έχει τη δυνατότητα τον επόμενο χρονικό διάστημα να μας δώσει εκπλήξεις πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες όσον αφορά την νευρογένεση. Θα τελειώσω με πού βρισκόμαστε. Αυτή τη στιγμή οι νευροτροφίνες είναι αντικείμενο έρευνας σε τουλάχιστον 30 διαφορετικά εργαστήρια σε όλο τον κόσμο που συνοψίζονται σε αυτή τη διαφάνεια. Είναι εργαστήρια από την Ιατρική Σχολή του Harvard, από το MIT, από το Cambridge, από το Sheffield, από την Γερμανία, από το Dresden. Πάρα πολλά πανεπιστήμια μέσα στην Ελλάδα δουλεύουν με τις μικρονευροτροφίνες. Πάρα πολλοί άνθρωποι, πάνω από 30 ομάδες αυτή τη στιγμή ασχολούνται με τη μελέτη της ικανότητας αυτών των μικρών συνθετικών ουσιών να μπορούν να προστατεύουν τον νευρικό ιστό. Πάρα πολύ πρόσφατα, πριν από ένα σχεδόν χρόνο, είχαμε την ευτυχή συγκυρία να γνωρίσουμε την ALS Worldwide και τον Steve Bayer. Είναι φωτισμένοι άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν τι σημαίνει ALS μέσα στην οικογένειά τους, είναι πάρα πολύ ευαίσθητοι άνθρωποι. Θα ήθελα να πω κάτι για να μην μείνει καμία σκιά, γιατί στη χώρα μας πολλές φορές υπάρχουν σκιές, όπως ξέρετε. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται για τα χρήματα, έχουν πάρα πολλά χρήματα. Είναι άνθρωποι που έχουν δώσει τη ζωή τους και πολλά από τα χρήματά τους για να βοηθήσουν την έρευνα στην νόσο μέσα από την οποία έχασαν το παιδί τους.
και ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο, συγκεντρώνουν χρήματα, χορηγούν αυτά τα χρήματα, δίνουν αυτά τα χρήματα για την προώθηση της έρευνας για την ανάπτυξη νέων θεραπείων ή την ανάπτυξη συμπτωματικών θεραπείων, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως ο συνάδελφος ο Ρέι, αλλά και ο Στίβ ο Μπάιερ. Μέσα από τη συνεργασία αυτή δημιουργήσαμε ένα διεθνές consortium, το οποίο πλέον δεν εστιάζει σε όλα τα νευροεκφυλιστικά, αλλά μόνο στο ALS. Μέσα σε αυτό το consortium είναι δύο πολύ σημαντικοί άνθρωποι, η καθηγήτρια η Μέρτη Σουντόβιτς και η καθηγήτρια Σάντρι Βακίλη στην Ιατρική Σχολή του Χάρβαρντ. Είναι μια πάρα πολύ πρικισμένη νευρολόγος στο Σέφιλντ της Αγγλίας, η Πάμελα Σόου, καθηγήτρια της νευρολογίας, η οποία έχει το cohort με τους περισσότερους σχεδόν ασθενείς σε όλη την Ευρώπη. Αντιλαμβάνεστε την εμπειρία που έχει αυτή η γυναίκα. Είναι το τμήμα βιοχημίας από το Penn State University στο Hershey, με τον συνάδελφο τον Gerhard, και βέβαια κεντρικό ρόλο στην όλη προσπάθεια αυτή έχει ένας νευρολόγος ο οποίος ήταν καθηγητής για πολλά χρόνια στην ιατρική σχολή του Virginia Commonwealth University, λέγεται Jim Bennett για μας τους φίλους του. Είναι ο καθηγητής νευρολογίας ο οποίος έχει αναλάβει πλέον 100% του χρόνου του να συντονίσει όλο αυτό το consortium, ώστε μέσα στα επόμενα 1-2 χρόνια να μπορέσουμε να δούμε αν μπορούμε να βοηθήσουμε τους ασθενείς πλέον με την νόσο του κινητικού νευρώνα. Έχουμε ήδη πάρα πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα από το Sheffield, που συνηγορούν στο ότι πιθανά αυτές οι ουσίες, οι μικρές ουσίες, έχουν τη δυνατότητα να προστατεύσουν τον κινητικό νευρώνα, αλλά πιο σημαντικά για την Πάμελα Σόου, να γυρίσουν πίσω τη βασική πρόκληση που οδηγεί σε θάνατο τους κινητικούς νευρώνες, την ενεργοποίηση των ολιγοδεντροκυτάρων. Φαίνεται ότι η νόσος του κινητικού νευρώνα δεν είναι νόσος μόνο του κινητικού νευρώνα, όπως τα περισσότερα εξάλλου νευροεκφυλιστικά νοσήματα, είναι νόση πολλών στοιχείων του νευρικού ιστού και εμείς απλά βλέπουμε την κλινική εικόνα του, γιατί εάν χάσεις τους κινητικούς νευρώνες δεν μπορείς να κινηθείς. Αλλά η βλάβη δεν είναι μόνο στους κινητικούς νευρώνες, είναι και σε άλλα κύτταρα. Και γι' αυτό η έρευνα πλέον δεν εστιάζει απλοϊκά μόνο στους νευρώνες, παράδειγμα του Αλσχάιμερς που είναι οι χολινικοί νευρώνες, αλλά σε όλο το περιβάλλον. Και τα αποτελέσματα που έχουν από το Sheffield είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα μέσα από το consortium να προσπαθήσουμε μέσα στο επόμενο χρόνο να κάνουμε αυτό το οποίο είναι εκ των άνω κάνευ που είπα στην αρχή, να δώσουμε τις μικρονευρωτροφίνες σε ένα μικρό αριθμό υγιών εθελοντών, να δούμε το κατά πόσον είναι τοξικές στον άνθρωπο. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά και για μεγάλη χορήγηση χρονική ότι δεν έχουν κανένα τοξικό αποτέλεσμα σε πειραματόζωα. Αυτό δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Μπορεί στον άνθρωπο να είναι τοξικά. Δεν μπορούμε να το πούμε αυτό μόνο από τα πειραματόζωα. Θα κάνουμε πάρα πολλή δουλειά για να το δείξουμε και στον άνθρωπο και ευελπιστούμε μέσα στον επόμενο χρόνο, αφού λύσουμε διάφορα προβλήματα που σχετίζονται με την φαρμακοτεχνολογία και την φαρμακοκινητική συμπεριφορά των ουσιών αυτών, δηλαδή οι ουσίες αυτές πώς απορροφώνται, πώς περνάνε μέσα στο αίμα, πώς φτάνουν στον εγκέφαλο, να μπορέσουμε πλέον να δώσουμε τις ουσίες αυτές, όπως είπα στην Αμερική πάντα, σε 15-20 εθελοντές, δυνατούς ανθρώπους, υγιείς ανθρώπους. Εάν τις αντέξουν, δεν είναι τοξικές, θα περάσουμε σίγουρα ανάλογα με τα αποτελέσματα στα πειραματόζωα της ALS νόσου και στον άνθρωπο, ελπίζουμε, όσο γίνεται πιο σύντομα. Δεν θέλουμε να δώσουμε φρούδες ελπίδες, θέλουμε να δώσουμε ελπίδες που υπάρχουν, που δουλεύουμε για αυτές, που είναι αυτές που μας κινητοδοτούν να σηκωνόμαστε το πρωί και να πηγαίνουμε στο εργαστήριο, πάρα πολλοί άνθρωποι, και ελπίζουμε πραγματικά σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα να είμαστε σε θέση να βοηθήσουμε πολλούς ασθενείς συμπεριλαμβανομένων και των ασθενών με νόσο του κινητικού νευρώνα. Η τελευταία διαφάνεια είναι η ομάδα. Θεωρώ υποχρέωσή μου να δείτε τα πρόσωπα των ανθρώπων που είναι κάθε μέρα στο εργαστήριο. Ο Αχιλλέας ο Γραβάνης ταξιδεύει πολύ. Δεν είναι ο άνθρωπος που είναι ο πρωταγωνιστής. Είναι ο άνθρωπος που συντονίζει, που προσπαθεί να βρει χρήματα, που έχει κάποιες ιδέες, τις οποίες συζητάμε με τους συνεργάτες. Αλλά οι άνθρωποι που πραγματικά είναι the players, the real players, είναι αυτοί που βλέπετε στη διαφάνεια. Ο Γιάννης ο Χαραλαμπόπουλος,
εδώ. Ο Ιάκωβος Λαζαρίδης, ο οποίος τέλειωσε τη διατριβή του στην Κρήτη και είναι τώρα στο Καρολίνσκα Medical School, ξέρετε πόσο σημαντικό είναι. Ο Βασίλης Ομινάς δίπλα, ο οποίος τελείωσε την ιατρική της Κρήτης και τη διατριβή μαζί μας και πήγε στην Οξφόρδη. Η Ισμήνη Αλεξάκη, η οποία είναι στην Δρέσδη. Ο Σύφης ο Παιδιαδητάκης, ο οποίος τέλειωσε πρόσφατα τη διατριβή του στην Κρήτη και ευελπιστούμε να τον έχουμε μαζί μας στη Βοστόνη. Ο Πασχάλης ο Ευσταθόπουλος δεξιά, ο οποίος τέλειωσε την προηγούμενη Παρασκευή τη διατριβή του και ετοιμάζεται και αυτός για το Καρολίνσκα. Και η Αλεξάνδρα η Κουριαντάκη που δουλεύει στην Ευρωγέννηση και σε όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα καινούρια ευρήματα, η οποία δεν έχει τελειώσει ακόμη, θα την έχουμε τουλάχιστον για ένα χρόνο. Και βέβαια οι δυο χημικοί μας, χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχαμε σαν ομάδα. Η Θεοδόρα Καλογεροπούλου, που είναι Διευθύντρια Έρευνα στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών και συνέθεσε πολλές από τις ουσίες που σας ανέφερα, και ένας ταλαντούχος νέος συνάδελφος που τελείωσε τη διατριβή του μαζί με την Θεοδόρα, ο Νίκος ο Αυλονίτης, ο οποίος είναι τώρα στο τμήμα χημείας στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.